το ερώτημα που έχουν θέσει σε μια έρευνα που έχει κάνει το πρώτο φωτοπλωμένο του Συμφώνου για την Ανάπτυξη, σε ποια χώρα θα θέλατε να ζείτε, η Ελλάδα, να ξέρεις, είναι στην 25η θέση. Από τις 182 χώρες. Πολύ καλά είμαστε. Εντάξει, είναι μέσα και το Σβούτο, Αφγανιστάν, αλλά στις τελευταίες θέσεις. Ο Νίγηρας, Σιέρα Λεόνε, Καράγου, πρώτη ποια είναι εσύ? Η Αμερική. Και με τα φιόρ. Λοιπόν, ακολουθούν η Αυστραλία με τα καγκουρά. Η Ισλανδία, όπου η Ισλανδία στο Ρεκιαβίκ, μα είναι δυνατόν. Εσύ θα πήγες νομίζω στο Ρεκιαβίκ? Δεν νομίζω. Δεν θα μου κάνουν από εκεί. Δεν είπαμε να τώρα στο Ρεκιαβίκ. Τι, φώκες, έγκλες, πισακούς, είναι τι. Έτσι είναι ρε φίλε. Κάτσε σου μου γέλα. Και στον Καναδά, σου ανάδωσε τώρα. Ανάδωσε και Μεξικό. Είναι πατρώνες εκεί πάνω. Και στο Μεξικό ρε παιδί, Μεξικό είναι ωραία. Όλοι, όταν κάνουν το τσαλιμάκι τους, στο Μεξικό καταλήγουν. Σομπρέρο, τεκίλα και τα λοιπά. Ξέρεις, τεμπέληδες, πολύ Μεξικό. Χαλαρά τεμπέληδες. Μεξικανοί, γι' αυτό άμα το ζήσαμε στον δρόμο με το σομπρέρο και κοιμούνται. Αφού όταν είχε πάει ο Βαγγελόπουλος κάτω. Πολύ μιλάτε. Είναι τεμπέληδες. Αυτή είναι μεθυσμένη. Είναι και τεμπέληδες. Τέλος πάντων, είχε πάει ο Αγγελόπουλος μια εποχή να πάρει κόσμο για μια ταινία που θα γίνει στο Μεξικό. Και κατεβαίνει κάτω και είχε κάτσει και σε ένα καφέ και κοίταζε απέναντι. Και κοίτα έναν τύπο ο οποίος καθόταν μια ώρα, παιδί μου, ξάπλα εκεί πέρα με το σομπρέρο, όπου αυτός μου κάνει, αυτό που έκανε και ξέρεις τα χέρια τους κάνουν οι σκηνοθέτες. Αυτός μου κάνει αυτό. Και του λέει, να σου πω, του λέει εγώ Αγγελόπουλος από Ελλάδα, ψάχνω να βρω, λέει, ηθοποιό να το κάνω σούπερ φίρμα κτλ. Τι λες, θα παίξει την νίκη, ναι, όλος σηκώνεται σιγά σιγά το κεφάλι, το κοιτάει, του λέει, ό,τι λέει. Εσύ του λέει σε special θέμα, του λέει δεν κάνεις πολλά, θα σηκωθείς από εδώ που είσαι, θα περάσεις απέναντι τον δρόμο και θα μπεις στο απέναντι κατάστημα, αυτό θέλω μόνο του λέει. Και θα σε κάνω στέ. Λέει ρε μεγάλη του λέει. Εσύ ψάχνει για ηθοποιό, για κασκαντέρ ψάχνει. Ωραία. Τεμπέλος.